Γεια σας φίλες και φίλοι, εύχομαι να είστε καλά και εύχομαι να σας άρεσαν τα τελευταία διδακτικά βίντεο που έκανα για εσάς, ιδιαίτερα αυτά με το μπουζούκι, πώς να κρατάμε το ρυθμό, ειδικά αυτοί που δεν ξέρουν τέλος πάντων, να σας βοήθησα και προχωράω να σας δείξω και τους υπόλοιπους ρυθμούς γιατί δεν σας τα έδειξα όλα και σήμερα θα κάνουμε το ρυθμό ζεϊμπέκικο. Εφόσον μάθετε το ένα και μοναδικό, το νέο ζεϊμπέκικο, το κανονικό δηλαδή όπως το λένε, μπορείτε εύκολα να μάθετε και όλες τις υπόλοιπες παραλλαγές του ζεϊμπέκικου. Γιατί δεν είναι μόνο ένα, είναι και άλλα. Και άλλοι ρυθμοί, αλλά είναι στο ίδιο στυλ. Θα σας τα εξηγήσω όλα σε λίγο. Πάμε πρώτα να μάθουμε το κανονικό λέγοντας, το καινούριο, το νέο ζεϊμπέκικο, όπως θέλετε πείτε το, αυτό που είναι πρώτο γραμμένο. Επίτηδες σας δείχνω τις σημειώσεις μου και θέλω να τις γράψετε. Να αντιγράψετε ακριβώς το χαρτί όπως το βλέπετε. Γιατί θα σας βοηθήσει πάρα πολύ, ώστε να καταλάβετε πώς λειτουργούν οι παραλλαγές του ζεϊμπέκικου που σας είπα. Λοιπόν, καταγράψτε την πρώτη σειρά που βλέπετε. Για να αφήσω λίγο το μπουζούκι, γιατί πρέπει να σας εξηγήσω. Λοιπόν, έχουμε εδώ νότες, φαίνονται, αλλά δεν είναι νότες, είναι χτυπήματα. Δύο χτυπήματα εδώ και είναι ενωμένα, γιατί παίζονται μαζί. Άλλα δύο πάλι ενωμένα παίζονται μαζί και ένα μόνο του. Μία παυλίτσα θα τραβήξετε, γιατί στην ουσία αυτό το πρώτο μέρος παίζεται εδώ στο δεύτερο μέρος πάλι το ίδιο, απλά έχει ένα χτύπημα παραπάνω. Και γράψτε εδώ δίπλα, λέγεται καινούριο 9/8, ένα παράδειγμα ενός τραγουδιού, το ζεϊμπέκικο της Ευδοκίας. Και πάμε τώρα να το δούμε στην πράξη. Λοιπόν, κρατήστε μία ρε μινόρε, μισό λεπτάκι να βολευτώ. Και έχω βάλει και το καινούριο αρμόνιο εδώ δίπλα, γιατί και αυτό θα με βοηθήσει. Γιατί όπως έχετε καταλάβει, σας δείχνω τους ρυθμούς, αλλά έχουμε και τη συνοδεία, λίγο μας βοηθάει στο να κατανοήσουμε, να ακούσουμε πώς είναι τα drums. Οπότε, κρατήστε ρε μινόρε και πάμε να δούμε. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1 και 1. Εν τω μεταξύ, και εγώ χτυπάω το μπουζούκι, το πόδι μου όμως πάει και αυτό. Δηλαδή το πόδι μου κάνει αυτό το πράγμα. 1, 2, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 1 και 1. Έχω εν τω μεταξύ το παταράκι, αυτό εδώ με βοηθάει, εδώ πάνω, δηλαδή χτυπάω το πόδι μου, είτε το άλλο, αναλόγως, είτε αυτό. Αν κουραστεί το ένα, συνεχίζει το άλλο. Ασταμάτητα δουλεύουν αυτά τα πόδια. Και προσέξτε το, όλη η μουσική, οι 9 στους 10, χτυπάνε το πόδι τους. Είναι λογικό, γιατί είναι ο ρυθμός μέσα μας. Μας βγαίνει. Για να ακούσουμε, θα παίξουμε το ζεϊμπέκικο της Ευδοκίας. Όχι τι θα παίξουμε, θα κάνουμε το ρυθμό επάνω στο ζεϊμπέκικο της Ευδοκίας. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε σε 3 χτυπήματα. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 1. 1, 2, 1, 2, 1 και 1. Τραμ, ταραραραραραραμ, ταραραμ, τραμ, ταραραραραραραμ. Ταραμ, ταραραραραραμ, ταραραμ, τραμ, ταραραραραραμ. Ταραμ, ταμ, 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 ταμ.
επιλογή, ήταν ένα παράδειγμα. Είδατε και ποιες συγχορδίες έβαλα, έτσι κάποιες εναλλαγές που έκανα. Εν τω μεταξύ με παρέσυρε η μουσική και έπαιξα και παραπάνω χτυπήματα. Τα παραπάνω χτυπήματα τώρα να σας δείξω, γιατί θα είστε και περίεργοι τι έκανα εδώ, θα σας τα δείξω όλα. Λοιπόν, χτύπησα πάνω στα απλά χτυπήματα που σας έδειξα, αυτά είναι. Απλά πρόσθεσα σε κάθε χτύπημα και ένα με την πένα επάνω. Δηλαδή, τι έκανα, όχι σε κάθε ένα χτύπημα όμως. Δηλαδή, για να δούμε τι έκανα. 1, 2 και ένα χτύπηματάκι προς τα πάνω. 1, 2, ένα προς τα πάνω, 1 και ένα προς τα πάνω. Καλύτερα να σας τα δείξω εδώ στο χαρτί. Λοιπόν, χτύπησα 2 φορές κανονικά και μετά εδώ έβαλα ένα χτύπο προς τα πάνω. 2 φορές κανονικά, ένα χτύπο προς τα πάνω η πένα. Ένα μόνο του και ένα προς τα πάνω. Άρα, 2 χτυπήματα, ένα προς τα πάνω. 2 χτυπήματα, ένα προς τα πάνω. Ένα μόνο του, ένα προς τα πάνω. Ένα μόνο του και ένα προς τα πάνω. Τώρα θα σας το εξηγήσω στο μπουζούκι. Δηλαδή έκανα 1, 2, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 1 και 1. Αυτό το ρυθμό μάλιστα, εδώ είναι, μπορεί να το κάνει και ο Μπαγλαμάς. Εντάξει, καλό είναι. Δηλαδή, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 1 και 1. Τραμ, ταραραραραραμ, ταραραμ, τραμ, ταραραραραραμ, τραμ, τραμ. Ωραίο. Τραμ, ταραραραραραμ, ταραραμ, τραμ, ταραραραραραμ, τραμ, τραμ. Συνήθως ο Μπαγλαμάς έτσι παίζει. Πάμε πίσω. Τώρα θα προχωρήσουμε στο παλιό ζεϊμπέκικο και πάρτε πάλι να σημειώσετε την δεύτερη σειρά, αλλά θέλω να γράψετε κάθε νότα κάτω από τις άλλες νότες. Υπάρχει λόγος και ο λόγος είναι ότι δεν έχουμε ούτε λιγότερα χτυπήματα, ούτε παραπάνω. Είναι τα ίδια χτυπήματα, απλά σε διαφορετικό, να το πω, χρόνο μέσα. Δηλαδή, έχουμε εδώ το ένα το χτύπημα και εδώ έχουμε και το άλλο και το άλλο, αλλά τούτα εδώ παίζονται εδώ κάτω μαζί, γι' αυτό είναι ενωμένα. Και μετά έχουμε ένα χτύπημα μόνο του. Εδώ πάνω ναι μεν είναι ενωμένο, εδώ δεν είναι. Δηλαδή τούτα εδώ τα έχουμε ενώσει εδώ κάτω. Και μετά ένα χτύπημα. Πάλι παυλίτσα, που σημαίνει ότι αυτό το πρώτο μέρος είναι ίδιο και εδώ πίσω. Και ένα χτύπημα παραπάνω. Ναι. Και σημειώστε δίπλα πώς λέγεται. Λέγεται παλιό. Και ένα παράδειγμα, το μου φάγες όλα τα δαχτυλίδια. Και γιατί λέγεται παλιό, γιατί τώρα τα τελευταία χρόνια δεν γράφονται και πολλά τραγούδια ή και σχεδόν καθόλου σε αυτό το ρυθμό, αλλά γράφονται σε αυτόν εδώ, γι' αυτό και λέγεται καινούριο. Αυτός είναι που έχει επικρατήσει τα τελευταία χρόνια, δηλαδή όλα τα ζεϊμπέκικα είναι σε αυτόν τον ρυθμό. Αλλά είναι ωραίος και ο παλιός και όλες οι παραλλαγές του ζεϊμπέκικου. Πάμε να δούμε αυτή την παραλλαγή λοιπόν που λέγεται παλιό ζεϊμπέκικο. Πιάστε μία σι μινόρε να ακούσουμε, να δούμε το τραγούδι μου φάγες όλα τα δαχτυλίδια. Αλλά να δούμε πρώτα πώς είναι. 1, 1, 2, 1 και 1, 2, 1 και 1. Ξανά. 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1 και 1. Ας μας βοηθήσει
βοηθήσει λίγο το αρμόνιο από εδώ. Και θα βάλω αυτό το αρμόνιο γιατί δεν έχω το παλιό εδώ, αλλά εγώ πάλι την έκανα τη δουλειά μου. Έπαιζα δηλαδή αυτό το τραγούδι με το νέο ζεϊμπέκικο που έχω εδώ. Δεν έχω το παλιό, είναι η αλήθεια, το ζεϊμπέκικο, αλλά πάλι γίνεται γιατί θα σας εξηγήσω ότι είναι στον ίδιο ακριβώς χρόνο. Απλά έχει διαφορετικά χτυπηματάκια και πιστέψτε με, κανένας δεν καταλαβαίνει τίποτα. Απλά υπάρχει μια διαφορά. Αλλά εντάξει, εδώ το έχω, οπότε θα το βάλω από εδώ. Πάμε, μην τα πω λόγο. 2, 3. Αυτό πιτσιρίκα με λέγανε μπαμπέσα και έλαχες εσένα να δώσω λίγη μπέσα. Αυτό μπορώ να το παίξω και με τον προηγούμενο ρυθμό, τον κανονικό. Για να το δούμε. Πόσο είναι αυτό εδώ τώρα? 67. 67 και εδώ. Και πάμε να το δούμε. Αυτό για να καταλάβετε ότι και οι δύο οι ρυθμοί, δηλαδή το παλιό ζεϊμπέκικο με το νέο ζεϊμπέκικο, είναι στον ίδιο χρόνο. Γι' αυτό και σας είπα, θέλω να καταγράψετε αυτή τη σειρά ακριβώς κάτω από την πρώτη, για να δείτε ότι έχει τα ίδια χτυπήματα, απλά παίζονται σε λίγο διαφορετικικό χρόνο μέσα στον ίδιο χρόνο. Καταλάβατε τι εννοώ, έτσι? Και είδατε ότι δεν έφευγα από το τραγούδι, είτε έβαζα το παλιό είτε το νέο ρυθμό, ήμουν στον ίδιο χρόνο, στα ίδια μέτρα. Πάει και αυτό. Εύχομαι να τα πιάσατε όλα. Πάμε τώρα να δούμε το άλλο. Το ανάποδο ή απτάλικο. Μπορούμε να το πούμε και ανάποδο, γιατί μπαίνει ανάποδα, μπαίνει δηλαδή από το τέλος. Και θέλω να γράψετε, να σημειώσετε, όπως είναι το νέο το ζεϊμπέκικο, ίδιο ακριβώς από κάτω, το ίδιο. Απλά θα βάλετε σε μια παρένθεση τα 3 τελευταία χτυπήματα και θα κάνετε ένα χ, μια διαγραφή. Γιατί αυτά τα 3 χτυπήματα θα έρθουν μπροστά. Να τα.
Και έχουμε τώρα το ανάποδο ζεϊμπέκικο ή απτάλικο, που είναι πάλι ακριβώς το ίδιο και το έχω γράψει 2 φορές και έχω γράψει 2 τραγούδια. Το ένα παίζεται αργά, είναι οι βεργούλες, και ένα άλλο παράδειγμα είναι το πώς θα περάσει η βραδιά, που παίζεται πιο γρήγορα. Και τα 2 είναι στον ίδιο χρόνο, απλά το ένα είναι πιο γρήγορο από το άλλο. Είτε πούμε ανάποδο ζεϊμπέκικο είτε απτάλικο, για μένα είναι το ίδιο. Λοιπόν, πάμε τώρα να το δούμε στην πράξη. Ας ξεκινήσουμε με τις βεργούλες. Κρατήστε πάλι ρε μινόρε. Η εισαγωγή μπαίνει. 3 χτυπήματα. Είναι αυτά τα 3 που έχουν έρθει μπροστά. Τα τελευταία έχουν έρθει μπροστά. Δηλαδή κάνει ταραρατα, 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 ταραρατα. Πάμε να το δούμε και εδώ. Να βάλω ζεϊμπέκικο απτάλικο. Δηλαδή, ταραραταμ, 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 ταραραταμ. Ενώ στην αρχή μπαίνει σε 3, μετά είναι σαν να το χωρίζει, μου έρχεται 2 χτυπήματα, μου έρχονται, ενώ είναι τίποτα. Απλά κάνει κύκλο, κάνει κύκλο. Ξαναβάζω, ταραραταμ, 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 ταραραταμ. Καλά είπα 2 χτυπήματα, γιατί πρόσεξα ότι στα λόγια μπαίνει τα 2 σου με 2 χτυπήματα. Ενώ φαίνεται στην αρχή ότι μπαίνει με 3, δηλαδή ταραραραμ, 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 κάνει 3. Αλλά μετά στα λόγια μπαίνει τα 2 σου με 2. Δεν θέλω να μπερδευτείτε, δεν λέω κάτι διαφορετικό, απλά αυτό κάνει κύκλο. Απλά τυχαίνει τα λόγια να μπαίνουν, δηλαδή από τα 2 χτυπήματα του τέλους στην αρχή. Και όχι από τα 3. Αυτή είναι η διαφορά. Αλλά δεν έχει να κάνει με κάτι έξτρα, εντάξει. Είναι στην ουσία ο ίδιος ο ρυθμός που κάνει κύκλο. Ο καινούριος ο ρυθμός, το νέο ζεϊμπέκικος με κάνει κύκλο. Εντάξει. Άρα, απλά μπαίνουμε από το τέλος. 2 χτυπήματα πριν το τέλος, στα λόγια. Τα 2 σου. Και τώρα είναι σαν να παίζουμε το νέο. Χέρια πήρανε, βεργούλες και με δίρανε, βεργούλες και με δίρανε, τα 2 σου χέρια πήρανε. Πάμε να δούμε το πώς θα περάσει η βραδιά. Είναι πάλι το ίδιο απτάλικο, απλά είναι πιο γρήγορο. Ας το δούμε και αυτό. Είναι πάνω κάτω στο... εδώ. Κοντά στο 100. Ναι, ωραίο. Αυτό το συγκεκριμένο
τραγούδι μπαίνει απευθείας σε 3 χτυπήματα. Ακριβώς, δεν το αλλάζει δηλαδή μέσα όπως κάνει. Δηλαδή οι βεργούλες στα λόγια μπαίνουν με 2 χτυπήματα. Ενώ αυτό μπαίνει με 3. Αλλά είναι στον ίδιο ρυθμό. Δεν έχω αλλάξει ρυθμό. Είναι ακριβώς το ίδιο. Εντάξει. Ας το δούμε και αυτό. Ταν, ταραραν, ταν, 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 ταραραν, ταν, ταν, ταραραν. Σε αυτό το τραγούδι. Εντάξει, τώρα τις βρήκα μπροστά σας, δεν με πειράζει, δεν τα ξέρουμε και όλα, όχι δεν τα ξέρουμε, πού να θυμηθούμε τόσα τραγούδια, έτσι, δηλαδή συνήθως τα έχω γραμμένα μπροστά μου, τα βλέπω, να τα θυμάμαι, δεν τα θυμάμαι και όλα απ' έξω, μη σας φανεί παράξενο. Λοιπόν, τι έχω άλλο να σας δείξω, το ζεϊμπέκικο 8/8. Στο οποίο έχω σημειώσει εδώ πέρα το 5 Έλληνες στον Άδη και την πριγκιπέσα. Αλλά η πριγκιπέσα, αυτό του Μάλαμα που το τραγούδισε και ο Καράς, μπορεί να είναι στον ίδιο ρυθμό, αλλά άλλοι το χορεύουν πότε σε ζεϊμπέκικο και πότε τσιφτετέλι. Και έχει γραφτεί συγκεκριμένος ρυθμός, δηλαδή υπάρχει για το συγκεκριμένο τραγούδι, που είναι ένα στυλ ενδιάμεσο. Και τσιφτετέλι και ζεϊμπέκικο ακούγεται, με ηλεκτρικές κιθάρες μέσα, αρκετό μπάσο. Και τώρα αναλόγως πώς αισθάνεται ο καθένας, και άλλος το χορεύει ζεϊμπέκικο, άλλος το χορεύει στυλ τσιφτετέλι. Οπότε δεν μπορώ να πω κάτι παραπάνω, απλά έχει τα ίδια χτυπήματα. Αλλά εμείς θα δούμε το 5 Έλληνες στον Άδη. Και θέλω να γράψετε τώρα αυτό εδώ, που είναι ίδιο με το πάνω, και εδώ. Δηλαδή το ζεϊμπέκικο 8/8. Του λείπει το ένα το χτύπημα, δηλαδή τούτο εδώ. Λείπει από κάτω. Οπότε, πάμε να το δούμε. Πιάστε μια λα μινόρε που είναι το 5 Έλληνες στον Άδη, συνήθως από πολλά το τραγουδάνε. Και είναι 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Δηλαδή,
έτσι. Και για να το δούμε, εδώ δεν υπάρχει ή έστω δεν το έχω βρει στο καινούριο το αρμόνιο το μεντέλι που σας έδειξα.